Εντάξει, οκ. Okay. Γιατί ραδιόφωνο και Ολυμπιακός είναι μια πολύ πονεμένη ιστορία. Να το πούμε. Δεν λέμε Αερασπορ, χρόνια σημαδεμένη, δεκαετίες σημαδεμένη. Άμα είσαι Ολυμπιακός, άμα τύχει να είσαι Ολυμπιακός και μπει στην αίρα, πρέπει να είσαι μαζεμένος. Αν δεν είσαι Ολυμπιακός και είσαι οτιδήποτε άλλο, απλά παίξε μπάλα, αδερφέ. Πες ό,τι θέλεις. Ό,τι σου κατέβει στο κεφάλι, για να μην πω. Κρατιέμαι. Ακόμα. Λοιπόν, όχι, γιατί μετά θα τραβήξει πάρα πολύ. Να το πούμε λοιπόν. Τι, Sport FM. Από τότε που είναι με τον Κυριάννη, και ειδικά τώρα τον τελευταίο καιρό πια έχει λαλήσει. Έχει λαλήσει το μαγαζί. Έχει λαλήσει. Δεν ξέρω, είναι οι αγωνιστικές φαλιάρες κλπ. Γιατί είπαμε, από τη Βέρνη η ομαδάρα στο Αγρίνιο γκολ στο 90 φεύγα, και ενώ έχει ακυρωθεί γκολ του Πανετολικού νωρίτερα, δεν ήταν τελικά η ομαδάρα της Βέρνης στο Αγρίνιο και μάλλον δεν θα εμφανίζεται η ομαδάρα της Βέρνης και στα επόμενα μας πρωταθλήματος. Θα έχει ζόρια το πράγμα, γιατί δεν φτιάχνονται οι ομάδες από Τετάρτη ή από Πέμπτη σε Κυριακή και από Κυριακή σε Πέμπτη. Έτσι, μια ομάδα που έχει προβλήματα δομικά δεν μπορεί να τα λύσει μέσα σε μια μέρα. Τα restart που λέγανε και στην Κοσμοτέ κλπ. Αυτά τα ακούει ο κόσμος. Αν υπάρχει σοβαρός άνθρωπος, σοβαρός οπαδός Παναθηναϊκού που ακούει για restart μετά από 16 χρόνια, επειδή έγινε ένα μάτς στη Βέρνη, ας πούμε, και δεν γελάει, προφανώς υπάρχει θέμα και είναι αυτό που λέμε, ότι ο κόσμος όχι του Παναθηναϊκού πρέπει να οδηγήσει την ομάδα του, να τη βγάλει από τη δύσκολη θέση. Ο κόσμος, όπως ο Ολυμπιακός, ο κόσμος του Ολυμπιακού ήταν αυτός που ήταν πάντα μπροστά, και όταν κάτι δεν πήγαινε καλά, έβγαινε μπροστά και έλεγε: παιδιά, ως εδώ. Διοικήσεις ήταν, προπονητές ήταν, παίκτες ήταν, πάντα ο κόσμος. Μην ξεχνάς όμως ότι κάθε μέσο έχει το ρόλο του κτλ. Για μένα το πρόβλημα είναι. Εννοείται. Εμένα, κάθε σαν μέσο Ανδρέας, έχει το ρόλο αν του με ρωτάς, και πολλά μέσα.